Εγώ δηλαδή τώρα μην το σχολιάσω αυτό, έτσι, δηλαδή να μην το δείξω στον κόσμο. Νομίζετε ότι το έχω αποκολλήσει? Αν νομίζετε ότι το έχω ξεκολλήσει εγώ. Λοιπόν, και ελάτε να σας δείξω τώρα. Όπως βλέπετε, ίχνος κόλλας πάνω στο τζάμι. Ίχνος, έτσι, ίχνος κόλλας. Κοιτάξτε, όσο ολία είναι η κόλλα, το οποίο δείχνει ότι δεν έχει κολλήσει καθόλου πάνω στο τζάμι η κόλλα. 0 πρόσφυση. Δηλαδή, όταν βλέπουμε τέτοια τεχνικά σοβαρά λάθη, δεν είναι ότι ξεκόλλησε σε ένα σημείο. Το τζάμι έχει πάθει αποκόλληση παντού και το μόνο που το κρατούσε ήταν, ας πούμε, το λάστιχο που έχει περιμετρικά. Εγώ δηλαδή τώρα μην το σχολιάσω αυτό, έτσι, δηλαδή να μην το δείξω στον κόσμο ότι υπάρχουν σοβαροί επαγγελματίες και υπάρχουν και επαγγελματίες οι οποίοι δεν κάνουν σωστά τη δουλειά τους. Και το τραγικό, να σας πω ποιο είναι το εξοργιστικό. Οκ, μπορεί να γίνει ένα λάθος, μπορεί οτιδήποτε. Ρε φίλε, αντί όμως να διορθώσεις το λάθος σου, πας και του βάζεις τσίχλα για να στεγανοποιήσεις τον πατρίς. Είναι όλο ξεκολλημένο. Και να δώσεις μία λύση στον άνθρωπο, στον πελάτη. Εγώ σας λέω ότι έγινε λάθος. Εγώ σας λέω ότι μπορεί να γίνει και αστοχία υλικού. Βάζεις όμως κόλλα για να στεγανοποιήσεις τον παμπρίς, αντί να το πετάξεις και να βάλεις ένα καινούριο, ή να βγάλεις αυτό και να το ξανατοποθετήσεις. Glass Drive Τσαντικίδης για την Κουζάνα.